Αλβέρτης, Τσαρτσαρής, Καλαϊτζής έχουν γράψει χρυσές σελίδες στην ομάδα μπάσκετ, στην ιστορία της ομάδας μπάσκετ του Παναθηναϊκού. Το επόμενο θέμα, φίλες και φίλοι, αφορά στο αθλητικό modeling. Οπότε εγώ με αυτή τη μουτσούνα δίνω τον λόγο απευθείας στην Ευρυδίκη Βαλαβάρη για να μας εξηγήσει τι είναι αυτό. Ούτε εγώ ξέρω, να σου πω την αλήθεια. Ο κατάλληλος για να μας το εξηγήσει όλο αυτό είναι ο Νίκος Σάλτας με τη βοήθεια της Όλγα Ντόλτας. Νίκο, είσαι έτοιμος? Όλγα Ντόλτα, αθλητικό modeling. Πού τη βρίσκεις, πού τη χάνεις, από το πρωί ως το βράδυ σε ένα γυμναστήριο. Το αθλητικό modeling βέβαια σας ακούγεται για πρώτη φορά σε κάποιους από εσάς, αλλά είναι μια πραγματικότητα, είναι μια όμορφη πραγματικότητα. Ας πλησιάσουμε λοιπόν την Όλγα. Τι είναι τελικά αυτό το αθλητικό modeling που μάλλον φοριέται τελευταία? Για μένα, αθλητικό modeling είναι ο τρόπος ζωής, είναι και χόμπι, είναι και οι σπουδές μου, είναι και η δουλειά μου. Είναι αυτό που αγαπώ και το κάνω με πολύ μεγάλο πάθος. Πάντα μου άρεσε πολύ ωραίο, υγιεινό, όμορφο γυναικείο σώμα. Να είναι και συμμετρικό και ωραίο, αλλά όχι υπερβολικό. Πώς χτίζεται αυτό το σώμα του αθλητικού modeling? Πρέπει να έχεις πολύ πειθαρχία, να ξέρεις το στόχο σου και να προσπαθείς πολύ. Όχι μόνο για μία μέρα, ούτε για 2 μέρες. Χρειάζονται μήνες, μάλλον και χρόνια. Βέβαια δεν είναι μόνο γυμναστική, η γυμναστική παίζει ρόλο μόνο 30%. Τα υπόλοιπα, τα 70% παίζει ρόλο η διατροφή σου. Πάνω απ' όλα να κοιτάξουν όχι το ποσοστό λίπους που έχουν ή πόσο μειώδης είναι ή κάτι άλλο. Να είναι συμμετρικά γυμνασμένοι και να μπορέσουν να κάνουν πράγματα στη ζωή τους και διαφορετικά πράγματα. Όχι μόνο τα βάρη ή μόνο το τρέξιμο. Εγώ είμαι για όλα. Και λίγο χορό, και λίγο τρέξιμο, και λίγο ποδήλατο. Να είναι συμμετρικά παντού, να μπορέσουν να κάνουν όλα. Να σε ρωτήσω κάτι, Νίκο. Όπως το βλέπω, έχεις περάσει καλά το καλοκαίρι τις διακοπές σου. Καλά πέρασα, ναι. Δεν αθλήθηκα βέβαια ιδιαίτερα, αλλά πέρασα καλά. Φαίνεται. Λίγο... Από τι φαίνεται, Βλόγα? Πιστεύω ότι λίγο έχεις κάνει εδώ κάτι. Φούσκωσα. Λίγο. Θα μου πω την ευκαιρία τώρα που είσαι εσύ εδώ δίπλα μου να ξεφουσκώσω. Γι' αυτό σου λέω. Θα ήθελα να σου δείξω και μερικές ασκήσεις, τις οποίες θα τις κάνεις και μόνος σου. Τώρα? Ναι. Γιατί όχι. Ωραία, γιατί όχι. Πάω να ντυθώ. Ωραία. Εσύ θα αλλάξεις? Περιμένω σε πιεμένο, ναι, και εγώ. Ωραία. Να σου πω, Όλγα, έτσι θα κάνουμε γυμναστική? Γιατί, έτσι δεν σ' αρέσω? Μ' αρέσει και πολύ, αλλά έτσι μόνο γυμναστική δεν μπορέσω να κάνω. Δεν μπορεί να βάλεις κάτι πιο της γυμναστικής και να συνεχίσουμε? Εντάξει, πάω να αλλάξω. Νάκη, σταματάω. Δεν μπορεί να πει Νάκη, σταματάω. Ως εδώ. Όλγα, πάνε την πάρα. Λοιπόν, Όλγα, τώρα θα κάνουμε τη δική μου γυμναστική. Θα αφήσουμε τη δική σου, θα κάνουμε τη δική μου γυμναστική με τιμόνι και 4 τροχούς. Τι λες, είσαι έτοιμη? Είμαι μέσα. Είσαι έτοιμη? Με Mini Cooper SD. Σούπερ. Σ' αρέσει? Πολύ. Φύγαμε. His name is Tony, he's from Milano. He whispers softly in my ears in Italiano. Καλά γυμναστήκαμε έτσι, Όλγα? Ναι, πολύ καλά. Και πες μου τώρα, ποια είναι η σχέση σου με το αυτοκίνητο? Το αυτοκίνητο το θεωρώ πολύ σημαντικό στη ζωή μου. Γενικά με βοηθάει στην μεταφορά, καθημερινά και στη δουλειά. Έχεις ζηλέψει έτσι να πεις θέλω να πάρω έτσι ένα ακριβό αμάξι? Τώρα, ναι, έχω ζηλέψει αρκετά πολύ. Αυτό που οδηγείς τώρα πώς σου φαίνεται? Αυτό το Mini Cooper είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι αυτό που θα ήθελα πάρα πολύ. Αυτή την περίοδο σε τι φάση βρίσκεσαι, προετοιμάσαι για αγώνες, έχεις και το πανεπιστήμιο, άλλωστε την γυμναστική ακαδημία. Τι κάνεις γενικά στην περίοδο?
Στην περίοδο είμαι έτσι λίγο πιο χαλαρή όσον αφορά με τους αγώνες. Δεν θα κατέβω αυτό το εξάμηνο. Κοιτάω λίγο πιο παραπάνω τις σπουδές μου και τη δουλειά μου. Πώς φαντάζεσαι το μέλλον σου μετά τους αγώνες, μετά τη Γυμναστική Ακαδημία? Καταρχήν θα είναι στην Ελλάδα το μέλλον σου? Ναι, πιστεύω εδώ. Θα ήθελα εδώ πάρα πολύ, επειδή αγαπώ πολύ αυτή την χώρα. Είναι πανέμορφη, είναι παράδεισος, είναι και ήλιος και θάλασσα και ό,τι χρειάζεται ένας άνθρωπος. Νίκος Σάλτας, Θεού.